Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Στο σημερινό βίντεο θα αναφερθούμε στα νομίσματα των 500 δραχμών του 2000, τα τελευταία νομίσματα που κόπηκαν για τη δραχμή. Πολλοί με ρωτάτε και σε σχόλια εδώ στο YouTube και στο TikTok, στις δημοσιεύσεις και στα live, για το τι αξία έχουν αυτά τα νομίσματα, μιας και πολλοί κόσμος τα κράτησε ως αναμνηστικά λόγω που κόπηκαν για ένα τόσο πολύ σημαντικό γεγονός όπως ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 2004. Αρχικά να πούμε ότι είναι 6 διαφορετικά σχέδια αυτά τα νομίσματα. Είναι ένα που κόπηκε για την αφή της Ολυμπιακής Φλόγας, ένα που είναι για τον Δημήτριο Βικέλα και τον Πιέρ ντε Κουπερτέν, αυτό εδώ που έχει θέμα τον αρχαίο Ολυμπιονίκη Διαγόρα, ένα με το στάδιο στην αρχαία Ολυμπία, με το μετάλλιο και με τον πρώτο Ολυμπιονίκη, το Σπύρο Λούι, των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων του 1896. Τα συγκεκριμένα νομίσματα πολλοί πιστεύουν εσφαλμένα ότι είναι ασημένια. Να ξεκαθαρίσουμε ότι τα συγκεκριμένα νομίσματα δεν είναι ασημένια. Είναι χαλκονικέλια, συνεπώς σαν μέταλλο δεν κοστίσουν τίποτα. Το μέταλλό τους είναι 0. Η αξία τους τώρα, αν είναι κυκλοφορημένα και φθαρμένα, είναι στα 20 με 30 λεπτά του ευρώ και σε ακυκλοφόρητα αγγίζουν το πολύ το 1,5 με 2 ευρώ, δηλαδή μπορείτε να τα βρείτε σε κάτι κασετίνες που κυκλοφορούν στα καταστήματα, όλα μαζί και τα 6-7 νομίσματα, 10, 12 μέχρι 15 ευρώ το πολύ. Αυτή είναι η αξία αυτών των νομισμάτων. Κατ' εμέ δεν πρόκειται ποτέ να πάρουν κάποια μεγάλη αξία, γιατί έχουν κοπήσει 24 εκατομμύρια τεμάχια, και το πιο σημαντικό είναι να λύσουμε αυτό ότι δεν είναι ασημένια. Πάρα πολλοί κόσμος νομίζουν ότι αυτά τα νομίσματα είναι ασημένια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Για οτιδήποτε άλλο βίντεο θέλετε να κάνουμε, κάποια ιδέα για νομίσματα, μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι ή ένα like. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, πρώτα ο Θεός. Γεια σας.